σκοτώνω στην οικία Δόγκανου. Τι είπε? Σκοτώνει στην οικία Δόγκανου? Λες να το εννοούσες τα αλήθεια? Μάλιστα λέγεται. Παρακαλώ τον κύριο Χατζησταύρου. Απουσιάζει. Ξέρετε αν θα αργήσει? Όχι, ένα φόνο έχει πάει να κάνει και έφτασε. Φόνο? Μάλιστα, στην οικία κάποιου κυρίου Δόγκανου. Τι ούρα είναι? Η ούρα είναι 10 και 5. Α, προυνός ημέρης. Ναι, προυνός Δεβόρα, διότι χθες το βράδυ κοιμήθηκα νωρίς. Εγώ σας είδα να φεύγετε με κοπέλα και λέω ξημερώματα ωραία. Μπα, όχι, μέχρι το σπίτι στην πήγα και γύρισα. Αλήθεια, ποια είναι αυτή η ξερατέα? Ναι, η ξερατέα αυτή είναι μια τρελούτσικη. Είναι τελείως τρελή για μένα, ξέρεις, πεθαίνει. Αλλά εγώ δεν ανταποκρίνομαι, διότι αλλιώς, αν δεν ανταποκρίνομαι σε όσους με αγαπούν, θα είχα λιώσει. Άντε, παιδί, άντε, άνοιξε, άντε. Ο κύριος Χατζησταύρου. Τι άλλο συγκαμένος είναι. Ο κύριος Χατζησταύρου. Μάλιστα. Ο κύριος Χατζησταύρου. Πώς από εδώ, κύριε Χατζησταύρου? Έχουμε ραντεβού στις 11 στο γραφείο. Στο γραφείο είναι για δουλειές. Για να έρθετε σε εδώ κάποιος σοβαρός λόγος θα υπάρχει. Να σκοτώσω Την ώρα σας? εσένα. Με καπνό? Άσε την πλάκα, ρε. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ? Ο Πίπης ο Χατζησταύρου. Ξέρεις ποιος είναι αυτός? Ποιος? Ο Πίπης ο Χατζησταύρου. Πέρετε δεν πήρες τα σοβαρά εκείνα που σου είπα προχτές δείχνοντάς σου την μπουμπού. Μα πώς δεν τα πήρα, είναι δυνατόν? Έτσι και ρίξει βλέφαρα πάνω της, θα πεις στα πατεριμά σου ότι το Πίπης κλάτ, στόμα θα παίξω. Και δεν φοβήθηκες? Αν φοβήθηκα, τρέμει το φιλοκάρδι μου. Τότε γιατί ξελόγιασες την μπουμπούκα μου? Γιατί αυτός είμαι εγώ, πανά θεμάμαι. Εντάξει. Επειδή έχουμε μια γνωριμία, διάλεξε Τι να διαλέξω? τον τρόπο που θα πεθάνεις. Ηλεκτρική καρέκλισσα? Πού να τη βρω? Πρόβλημά σου. Ωραία λοιπόν. Θα σε σκοτώσω με take φωτό. Δεβόρα, μάλεψε τον Μπρουζιλί και ρίξε στο σκουπιδοφάγο. Ζάχο! Ζάχο! Είσαι καλά? Γιατί να μην είμαι καλά? Γιατί μου είπαν ότι αυτός ο Χατζησταύρου έφυγε από το γραφείο του και ήρθε εδώ για να σε σκοτώσει. Μα τι του έκανες? Δεν καταλαβαίνω. Ρώτα τον. Κύριε Χατζησταύρου, τι έγινε? Δεν καταλαβαίνω. Τι να γίνει, τίποτα δεν έγινε. Χαλαρώνω. Ναι,